Αγιότατε, κύριε Υπουργέ, κύριε Πρέσβη, Θεοφυλάκιστατοι, κυρίες και κύριοι. Μετά την πνευματική συναισθίαση και τη χριστιανική ανάταση που βιώσαμε από τις ωραίες προσφωνήσεις του Αγίου Καρπασίας, του κυρίου Υπουργού της Παιδείας και την ευρυθέστατη διάλεξη του πεφυλημένου εν κυρίω αδελφού Αγίου Αλβανίας, νομίζω ότι μάλλον θα αποδομούσα το όλο συγκινησιακό κλίμα που δημιουργήθηκε στη ψυχοσύνθεσή μας εάν άρχισε να μιλώ για την αξία του βιβλίου και της αγιογραφίας. Έχω την βαθύτερη πεποίθηση ότι όλοι μας ζήσαμε και μεγαλώσαμε με το βιβλίο στο χέρι και βιώσαμε τους όμορφους, τους δημιουργικούς και πνευματικούς κόσμους στους οποίους μας ανήκε. Είμαι βέβαιος πως όλοι νιώθουμε ότι σε ένα μεγάλο βαθμό οφείλουμε τόσο την επιστημονική μας κατάρτιση, όσο και τη διαμόρφωση του χαρακτήρα μας στο καλό βιβλίο. Γι' αυτό και ένθερμη είναι η προτροπή μου προς τους γονείς να εφοδιάζουν συνεχώς τα παιδιά τους με παιδαγωγικά και χριστιανικά βιβλία, προκειμένου να τα βοηθήσουν να διαμορφώσουν ένα ισχυρό πνευματικό και ιδιαίτερα χριστιανικό χαρακτήρα. Ένα βιβλίο που καθοδηγεί την ψυχοσύνθεση του μικρού παιδιού και του εφήβου σε μια χριστοκεντρική θεώρηση της ζωής και σε μια βίωση στην οποία ερμηνεύει τα πάντα υπό το πρίσμα της αιωνιότητας, εξασφαλίζει ταυτόχρονα και τις προϋποθέσεις για μια περαιτέρω καταξιωμένη σταδιοδρομία και μια ευτυχισμένη ζωή. Διότι το καλό βιβλίο αποτελεί μια αέναη πνευματική πηγή από την οποία ενυδατώνεται η ψυχή του ανθρώπου, κατακτίζεται επιστημονικά και ανάγεται στις αιθέριες σφαίρες της χαράς, της δημιουργίας, της συνειδητοποίησης του χρέους και της καλλιέργειας των υψηλών ιδανικών. Ασφαλέστερα, δεν είναι τυχαίο το γεγονός ότι το πρώτο βιβλίο που τυπώθηκε στον κόσμο το 1445 στο Μπέντς της Γερμανίας ήταν η Αγία Γραφή. Αποτελούσε την έκφραση της ευγνωμοσύνης του ανθρώπου προς τον Θεό για το μέγα εκείνο επιστημονικό επίτευγμα και ταυτόχρονα μας άφηνε το διαχρονικό μήνυμα ότι το βιβλίο αυτό πρέπει να αποτελεί εσαΐ το πρώτο βιβλίο της καρδιάς μας και της μελέτης μας. Γιατί με αυτό αναγόμεθα στις σφαίρες της θεότητας και της αληθινής αποστολής μας. Η αγιογραφία και η ψηφιδογραφία επίσης αποτελούν μια από τις ευγενέστερες εκφάνσεις της ανθρώπινης ψυχής. Αποτελεί μια νοερά προσευχή, ψυχές καθαρές και αρυπότης χείλης. Γιατί κάθε πινελιά και κάθε ψηφίδα είναι και μια ανάταση της ψυχής προς τα θεία. Οι δημιουργοί των ιερών αυτών καλλιτεχνημάτων είμαστε βέβαιοι ότι έχουν σαφή επίγνωση της υψηλής και ιστορικής τους αποστολής, καθώς και της διαχρονικής και διδακτικής αξίας των έργων. Γι' αυτό και επιθυμούν να προσφέρουν μέσω αυτό όχι μόνο την καλλιτεχνική τους έκφραση, η οποία όντως είναι εκπληκτική και διαποτισμένη από την έννοια του κάλους και του μέτρου, αλλά προπαντός και κυρίως να βοηθήσουν τον πιστό να έρεται μέσω αυτής στις αιθέριες πνευματικές σφαίρες της θέωσης και της λύτρωσης. Γι' αυτό και επιθυμώ όχι μόνο να ευχαριστήσω, αλλά και να συγχαρώ θερμά όλους τους αγιογράφους, τους ψηφιδογράφους, οι οποίοι με πολύ μεγάλη προθυμία απέστειλαν τα έργα τους για να εμπλουτίσουν την έκθεση αυτή. Στους χαλεπούς και δυσχήμερους καιρούς που ζούμε, ας αφήσουμε τον πλούτο της ιεράς αυτής καλλιτεχνίας που η αγάπη τους μας προσφέρει για γνώση και πνευματική μεταξίωση να μιλήσει στις ψυχές μας
για να γευτούμε το λυτρωτικό μέγεθος της αγάπης του Θεού. Να νιώσουμε μέσω των ιερών εκθεμάτων την ειδίπνοη παρουσία του Κυρίου, να βιώσουμε το θυσιαστικό του πνεύμα, να καλλιεργήσουμε ακόμη περισσότερο την πίστη μας προς τον Χριστό, να αντλήσουμε ελπίδα από Αυτόν και να γεμίσει η ψυχή μας με αισιοδοξία για το μέλλον. Ας ευχαριστήσουμε τον Επίσκοπο Καρπασίας κύριον Χριστοφόρο, καθώς και όλους τους συνεργάτες του, όλους τους θεολόγους μας, οι οποίοι έδωσαν τον καλόν εαυτόν τους αυτές τις μέρες για να στήσουν αυτήν την όμορφη έκθεση που είναι από τη στιγμή αυτής στην διάθεσή μας. Ευχαριστώ. Δεν θα αφήσετε να ψάρετε, νομίζω. Όλα τα παιδιά να περάσουν από εδώ να χωρίσουν. Isa,